Παρακαλώ. Διαδικαστικό θέμα. Το θέμα προκύπτει από αίτημα των κατοίκων και μάλιστα αυτής της Επιτροπής, της άτυπης Επιτροπής και του τοπικού συμβουλίου του ΔΕΔ. Τι ήταν εκείνο που αλλάζει, ποια παράμετρος επισέρχεται, τι έχουμε, τι καινούριο έχουμε και νομίζω πως έτσι πρέπει να προηγηθεί μια εισήγηση στο Δήμο. Αν έχουμε κάτι καινούριο, να συζητήσουμε έτσι το θέμα με άνοιγμα καινούργιες συζήτησης ή θα αποφασίσουμε να επικυρώσουμε, γιατί έτσι το περάσαμε την προηγούμενη και είπαμε να γίνει το θέμα, να επικυρώσουμε την απόφαση της Γενικής Λαϊκής Συνέλευσης. Συμβουλίου του Δήμου Τρικαίων, προτείνω Τρικαίων, αίτημα του Προέδρου της τοπικής κοινότητας Κεφαλοβρύσσου της Επιτροπής Αγώνα Κεφαλοβρύσσου κατά της μονάδας βιοαερίου. Θέμα κατεπήγον έτοιμο να συζητηθεί στη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου λόγω των τρεχουσών εξελίξεων σχετικά με τη μονάδα βιοαερίου, γιατί προτίθεται ξανά η εταιρεία Λιθαίος, ενεργειακή ανώνυμος εταιρεία ΑΕ, να λάβει αδειοδότηση του έργου έγκριση περιβαλλοντικών όρων. Όπως σας είναι γνωστό, κοινοποιήθηκε στο Δήμο Τρικαίων υπαρίθμου 811/2012 απόφαση της ΡΑΕ, βλέπει προσαγόμενο αντίγραφο σχετικό 1. Επειδή στην υπαρίθμου 811 του 12 απόφαση της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας αναγράφεται ρητά ότι επειδή το τοπικό συμβούλιο της τοπικής κοινότητας Κεφαλοβρύσσου αποτελεί αποκεντρωμένο συλλογικό όργανο του Δήμου Τρικαίων, εντασσόμενο στο νομικό πρόσωπο αυτού και ως εκ τούτου δεν έχει την απαιτούμενη κατά νόμο ικανότητα δικαίου για την άσκηση της κρινόμενης αιτήσεως θεραπείας. Επειδή υπάρχει μεγίστη λαϊκή αγανάκτηση και συγκεντρώθηκαν περίπου 700 υπογραφές κατοίκων της τοπικής κοινωνίας κατά της μονάδας βιοαερίου. Επειδή είχε διενεργηθεί με πρωτοβουλία του Δήμου Τρικαίων η Λαϊκή Συνέλευση της τοπικής κοινωνίας στις 19 Πέμπτου του 12. Η συμμετοχή του κόσμου ήταν μαζική και πρωτοφανής και ομόφωνα εξέφρασαν για πολλωστή φορά την αντίθεσή τους ενώπιον όλων, εφόσον διαπιστώθηκε δημόσια και επίσημα η άρνηση της τοπικής κοινωνίας, τοποθετήθηκε και είπε ότι εφόσον δεν θέλει η τοπική κοινωνία, η επένδυση δεν πρόκειται να γίνει. Επειδή είδε στις 18 Πέμπτου του 12 η εταιρεία Λιθαίος Ενεργειακή Ανώνυμος Εταιρεία έστειλε ηλεκτρονικό. Μια χαρά. Καλά πάει. Επειδή είναι στις 18 Πέμπτου του 12 η εταιρεία Λιθαίος Ενεργειακή ΑΕ έστειλε ηλεκτρονικό μήνυμα στο Δήμο Τρικαίων, στο οποίο δήλωσε ότι αποσύρουμε το ενδιαφέρον μας για την υλοποίηση του έργου. Επειδή αποκαλύφθηκε ότι οι υπογραφές των εμπλεκόμενων παραγωγών στις συμβάσεις πρόθεσης συνεργασίας με την εταιρεία, παρακαλώ, για προοπτικές ενεργειακές καλλιέργειες αποσπάστηκαν από τον κύριο Ηλία Πολίτο και τα δηλωθέντα στρέμματα τόσο στα συμφωνητικά συνεργασίας όσο και στη μελέτη που υποβλήθηκε από την εταιρεία είναι αναλυθή, εσφαλμένα και πλασματικά. Επειδή στις 31 Πέμπτου του 12 υπογράφηκε μεταξύ εταιρείας και των εμπλεκομένων παραγωγών ιδιωτικά συμφωνητικά ακύρωσης των συμφωνητικών προθέσεως συνεργασίας με την εταιρεία για αγροτικές ενεργειακές καλλιέργειες. Επειδή τα στρέμματα της τοπικής κοινότητας που καλλιεργήθηκαν για το καλαμπόκι τη χρονιά 2011 είναι από 95 παραγωγούς από 3.500 έως 3.900 στρέμματα, όπως προκύπτει από βεβαίωση του ΠΕΡ Κεφαλοβρύσσου, προσαγόμενο και επικαλούμενο σχετικό. Συνεπώς δεν ευσταθεί στη μελέτη ότι οι 6 ντόπιοι παραγωγοί καλλιεργούν 2.350 στρέμματα. Όλοι οι προτινόμενοι παραγωγοί δεν είχαν στην πραγματικότητα πάνω από 250 στρέμματα καλαμπόκια όλοι μαζί την καλλιεργητική περίοδο 2011, όπως προκύπτει και από τα προσκομιζόμενα συμφωνητικά ακύρωση για τις αγροτικές ενεργειακές καλλιέργειες. Επειδή βάσει τοπογραφικού διαγράμματος η υποεγκατάσταση μονάδα βιοαερίου απέχει από το πρώτο σπίτι του οικισμού 1165 μέτρα
ενώ στην επικείμενη περιοχή υπάρχουν σπίτια στα 300 και 500 μέτρα και με άδεια οικοδομής. Επειδή το αγρόκτημα Κεφαλοβρύσου είναι περίπου 8.500 στρέμματα βάσει στοιχείων από τον αναδασμό, αλλά η καλλιεργούμενη έκταση είναι γύρω στα 5.500 στρέμματα, τα υπόλοιπα είναι παλιά κήτη ποινιού ποταμιά, λίμνες και άγονες περιοχές γκάρες, ενώ στη μελέτη γίνεται λόγος για περίπου 11.000 στρέμματα για την αναπόθεση της βιοείδης υγρής και στερεής. Τα χωράφια είναι καταμεινημένα από τη διανομή σε μικρά κτήματα και η παραγωγή κατά 50% των αρδέσιμων καλλιεργειών τα καλλιεργούν 2 και 3 φορές το έτος, επειδή έχουν μικρό κλήρο καλλιεργώντας αζωβατικά προς διαφορετική εκμετάλλευση. Επομένως, μετά την ακύρωση των συμβάσεων, πρόθεση συνεργασίας των τοπικών παραγωγών και αγροτικές ενεργειακές καλλιέργειες τίθεται σε σοβαρό ζήτημα, διότι σύμφωνα με το άρθρο 3 της υπαρίθμου 1231 του 11 απόφασης της ΡΑΕ, ως προς το αντικείμενο της άδειας, το βιοαέριο που χρησιμοποιείται ως καύσιμο ήδη θα προέρχεται από τη ζύμωση οργανικών αποβλήτων και αγροτικών υπολειμμάτων προερχόμενων από κτηνοτροφικές μονάδες, βιομηχανίες τροφίμων και αγροτικές ενεργειακές καλλιέργειες. Και επειδή είναι απαραίτητο να υπάρχουν διαθέσιμες εκτάσεις γης από τους συνεργαζόμενους παραγωγούς για την αναπόθεση της βιοείδης. Συνεπώς, πώς γίνεται να προχωράει αυτή η επένδυση για αδειοδότηση και να υπάγεται στον αναπτυξιακό νόμο, ενώ είχε δηλώσει ότι αποσύρει το επενδυτικό ενδιαφέρον, ενώ υπάρχει η βέβαιη και ξεκάθαρη αντίδραση της τοπικής κοινωνίας, όπως διαπιστώθηκε επίσημα με τη λαϊκή συνέλευση που έγινε από τον Δήμο Τρικαίων, και ενώ δεν υπάρχουν πλέον συμβάσεις για αγροτικές ενεργειακές καλλιέργειες και ούτε η εταιρεία προσκόμισε νέες συμβάσεις. Αφού από την πρώτη στιγμή ξεκίνησε η μελέτη και η υποβολή φακέλων από την πλευρά της εταιρείας, δίχως ενημέρωση και αναγνία της τοπικής κοινωνίας, αφού απέσυραν το ενδιαφέρον όταν διαπίστωσαν την άρνηση της τοπικής κοινωνίας, για την οποία όφυλαν εξ αρχής να μεριμνήσουν πως η τοπική κοινωνία να εμπιστευτεί την εν λόγω εταιρεία, όταν τα στοιχεία της μελέτης δεν ανταποκρίνονται στην αληθινή και πραγματική κατάσταση της περιοχής, και πώς θα λειτουργήσει αυτή η μονάδα χωρίς τη συμβολή της τοπικής κοινωνίας και η τοπική κοινωνία από την πλευρά της, με τι εμπιστοσύνη να αποδεχτεί επενδυτάς που φάσκουν και αντιφάσκουν στις ενέργειές τους και προσπαθούν να λάβουν αδειοδοτήσεις και εγκρίσεις κάθε φορά σε ρυθμούς fast track, δίχως να αντιληφθεί η τοπική κοινωνία, χωρίς να σέβονται κανένα θεσμό, επειδή οι τοπικοί δημοστρικαίονται. Επειδή η τοπική κοινότητα έκανε την υπαρίθμου 1-15-75-25 έκτου του 12 αίτηση θεραπείας στη ρυθμιστική αρχή ενέργειας. Επειδή σας έχει προσκομιστεί νόμιμα η με αριθμό 3 του 12 απόφαση από την υπαρίθμου 3-12 συνεδρίαση της τοπικής κοινότητας Κεφαλοβρύσου. Επειδή στην υπαρίθμο 811 του 12 απόφαση της ΡΑΕ αναγράφεται ρητά ότι επειδή το τοπικό συμβούλιο της τοπικής κοινότητας Κεφαλοβρύσου αποτελεί αποκεντρωμένο συλλογικό όργανο του Δήμου Τρικαίων, εντασσόμενο στο νομικό πρόσωπο αυτού, και ως εκ τούτου δεν έχει την απαιτούμενη κατά νόμο ικανότητα δικαίου για την άσκηση της γνώμενης επίσης θεραπείας. Επειδή η παρήθμο 811 του 12 απόφαση της ΡΑΕ κοινοποιήθηκε στο Δήμο Τρικαίων, βλέπει η ημερομηνία στο έγγραφο της ΡΑΕ 1η του 12. Επειδή θα υπάρξει βλάβη από τη μελλοντική εγκατάσταση της μονάδας βιοαερίου τόσο για το περιβάλλον όσο και για την υγεία μας. Ερωτάστε, γιατί ο Δήμος Τρικαίων ως αρμόδιο όργανο δεν προάσπισε τα συμφέροντα της τοπικής κοινότητας του Κεφαλοβρύσου, γιατί οι δημόσιοι φορείς μας παρακάμπτουν και αδρανούν και κολυσιεργούν εις βάρος της τοπικής κοινότητας και υπέρ της επενδυτικής εταιρείας, και καλείστε να ενεργήσετε άμεσα και να κινήσετε όλες τις νόμιμες διαδικασίες τόσο κατά της ΡΑΕ, όσο και κατά της εταιρείας Λιθαίος Ενεργειακή ΑΕ, και οφείλετε να ενεργήσετε πριν από την αδειοδότηση περιβαλλοντικών όρων από την αποκεντρωμένη διοίκηση Θεσσαλίας Στερεάς Ελλάδας. Κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, σας ευχαριστούμε την προσοχή ότι ήδη έπρεπε να είχατε ενεργήσει προς την περάσπιση της τοπικής κοινότητας του Κεφαλοβρύσου
και σας καλούμε να ενεργήσετε ταχαίως, γιατί είναι αποκλειστική σας ευθύνη, αφού η τοπική κοινότητα αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι του Δήμου Φυκιάνου, διαφορετικά επιφυλασσόμαστε για κάθε νόμιμη ενέργειά μας κατά παντός υπευθύνου.